Τώρα εδώ δεν θα κάνω όμως ανάκοπο ντεκουπάζ, θα κάνω κανονικά. Δηλαδή δουλεύω από την έξω μεριά του ποτηριού, όχι από τη μέσα. Αυτά τα ποτήρια γενικά είναι από τα αγαπημένα πράγματα. Τα κάνω κάθε Χριστούγεννα και τα κάνω δώρα, τα πάω παντού, μου αρέσουν τρελά. Οπότε λέω όσο περιμένουμε να στεγνώσει το ριζόχαρτο, ήθελα να σας δείξω να κάνουμε ένα τέτοιο ποτηράκι για να δείτε πώς δουλεύω σε κύλια επιφάνεια όταν έχουμε ριζόχαρτο. Όταν κάνω ντεκουπάζ σε γυάλινη επιφάνεια και θέλω να φτιάξω πούμε, ένα κυροπήγιο, εγώ έχω κόψει εδώ πέρα 2 χριστουγεννιάτικα μοτίβα να βάλω. Γενικά το έχω αυτό το χούι, με το που τελειώσουν οι καλοκαιρινές διακοπές αρχίζω και ασχολούμαι με τα χριστουγεννιάτικα για να μου φύγει ο καημός που τελείωσαν οι διακοπές. Τι κάνουμε λοιπόν. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε όταν θέλουμε να φτιάξουμε ένα γυάλινο κυροπήγιο με ντεκουπάζ είναι ότι πάω και γεμίζω όλη την επιφάνεια με άσπρα κομμάτια χαρτί. Επειδή θέλω να μου βγει η επιφάνεια ομοιόμορφη τελείως, να μην έχει καμία ζάρα, δεν μπορώ να κολλήσω απευθείας το χαρτί. Αυτό που κάνω είναι ότι το κόβω μικρά κομματάκια και πάω και κολλάω αυτά. Και καλό είναι να μην έχετε καθόλου τέτοιες γραμμές, γιατί αυτές οι γραμμές θα φαίνονται, οπότε θα τις εξαφανίσω εγώ τώρα, θα τις κόψω. Και κόβω μικρά κομματάκια, τέτοια. Και πάω να δουλέψουμε αυτά. Το έχω κάνει, αυτό το πράγμα που κάνω τώρα εδώ με το ριζόχαρτο, αυτό είναι ένα απλό, αυτά τα μονόχρωμα τα ριζόχαρτα που θα έχετε δει σίγουρα σε όλα τα μαγαζιά. Το έχω κάνει και με χαρτοπετσέτα, δηλαδή την πρώτη, τη δεύτερη στρώση από τις χαρτοπετσέτες που χρησιμοποιούμε, το έχω κάνει και με αυτό και βγαίνει πάρα πολύ ωραίο. Βγαίνει σαν ένα τύπου φρόστ, το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ, συνηθίζω να το κάνω και αυτό. Οπότε μπορείτε αν θέλετε να δοκιμάσετε αυτό που κάνω εγώ τώρα και με κομματάκια χαρτοπετσέτα. Επίσης, όταν θα κάνετε αυτό, θέλουμε το ένα κομμάτι να πέφτει πάνω στο άλλο, δεν έχουμε πρόβλημα, δεν μας ενοχλεί καθόλου. Θέλουμε να μην μείνει όμως κανένα κομμάτι ακάλυπτο. Άρα, περνάω όλη μου την επιφάνεια. Ριζόχαρτο. Τώρα εδώ εγώ τι έχω πάθει. Το πρωί που ξεκίνησα να το φτιάχνω για να το έχω σχεδόν έτοιμο, συνειδητοποίησα ότι δεν είχα αρκετό άσπρο και άσπρο ριζόχαρτο, οπότε έχω εδώ ένα κίτρινο, το οποίο μπορώ να το χρησιμοποιήσω, είναι πολύ κοντά η απόχρωση, αλλά για να μην μου κάνει διχρωμία σε σημεία που δεν θέλω, πήγα και έβαλα το άσπρο τέρμα πάνω και κάτω και άφησα τη λωρίδα στη μέση να δουλέψω με το κίτρινο, που θα μπει ούτως ή άλλως το ριζόχαρτο με το μοτίβο από πάνω και δεν με νοιάζει. Να είναι μια μικρή περιοχή γιατί δεν θα φαίνεται. Αν το περάσεις με αστάρι δέσποινα θα γίνει εντελώς αδιάφανο, οπότε μην ξεχνάς ότι αυτό που κάνω εγώ τώρα είναι κυροπήγιο. Αν λοιπόν πάω να βάλω αστάρι, θα γίνει εντελώς αδιαφανές, δεν θα φαίνεται το κεράκι από μέσα, δεν θα φαίνεται το ρεσό. Γι' αυτό βάζω το ριζόχαρτο. Από την άλλη, βάζω το ριζόχαρτο και πάνω στο μοτίβο, γιατί μία στρώση και του ριζόχαρτου είναι πολύ λίγη και δεν θα φαίνεται καθόλου το σχέδιο. Γενικά, όσο πιο μικρά κομμάτια βάλετε, τόσο το καλύτερο. Και όσο πιο πυκνά επίσης πάλι τόσο το καλύτερο, γιατί το ριζόχαρτο όσο πιο πυκνό είναι, τόσο πιο καλά θα καλύψει και δεν θα διαφανίζει πολύ το κεράκι, με αποτέλεσμα να φαίνεται καλά το μοτίβο. Από την άλλη δεν θα το κάνει εντελώς αδιαφανές, οπότε να μην βλέπεις το ρεσό από μέσα. Άρα θέλετε μια αρκετά έντονη αλληλεπικάλυψη των κομματιών του ριζόχαρτου για να έχεις το ειδονικό αποτέλεσμα.
κόβω λοιπόν μικρά κομματάκια. Το βασικό είναι να μην σας κάνει ζάρες. Όσο πιο μικρά είναι τα κομμάτια σας, τόσο λιγότερες είναι οι πιθανότητές σας να σας κάνει ζάρες. Ειδικά στα σημεία αυτά εδώ πέρα που είναι λίγο πιο δύσκολα. Αυτό λέω να το κάνουμε και στη συνάντηση του Νοεμβρίου. Θα έχει πλάκα να κάνουμε μερικά χριστουγεννιάτικα. Τι λέτε? Λοιπόν, έχω πιάσει και έχω καλύψει τώρα όλο μου το ποτήρι με άσπρο ριζόχαρτο. Και πάω να βάλω το μοτίβο. Λοιπόν, το μοτίβο μου είναι αρκετά μεγάλο. Κοιτάξτε εδώ τι φοβερή τσαχπινιά έκανα. Τα κατάφερα. Αλλά δεν με νοιάζει καθόλου, γιατί όταν θα πάω να το κολλήσω, δεν θα φαίνεται τίποτα. Γιατί είναι από κάτω το άσπρο το ριζόχαρτο και επειδή είναι ριζόχαρτο και κάνει τα ξέφτια, θα δέσει και δεν θα φαίνεται τίποτα. Οπότε και να κάνετε τέτοια χοντροειδέστατη βλακεία όπως έκανα εγώ, μην πτωηθείτε καθόλου. Τι γίνεται τώρα? Επειδή αυτό το μοτίβο είναι αρκετά μεγάλο, αν πάω να το βάλω σε μια κύλια επιφάνεια, είναι πάρα πολύ πιθανό να μου κάνει ζάρες. Για να αποφύγω λοιπόν τις ζάρες, κάνω την εξής δουλειά. Βάζω το μοτίβο πάνω και βλέπω πού πετάει. Εδώ τώρα βλέπω ας πούμε ότι άμα το φέρω να το κολλήσω, αυτό εδώ θα πετάει. Θα κάνει μια καμπύλη και θα πάει να μου κάνει ζάρα. Άρα για να την αποφύγω, κάνω μικρά σκισίματα. Εδώ βλέπετε. Όταν λοιπόν θα πάω να κολλήσω το ριζόχαρτο, κοιτάξτε τι θα κάνω. Ξεκινάω να κολλάω από τα εύκολα. Τώρα εδώ βλέπω ότι αρχίζει και μου πετάει. Εδώ πέρα είναι πάρα πολύ πιθανό να μου κάνει ζάρα, άρα θα κάνω άλλο ένα κόψιμο κάθετο. Πάω και περνάω τώρα κόλλα. Εδώ. Βλέπετε που πετάει αυτό? Τώρα λοιπόν που θα πάω να κατεβάσω αυτό το κομμάτι στο κόψιμο, θα πέσει το ένα κομματάκι πάνω στο άλλο και δεν θα φαίνεται τίποτα. Πάμε να το ξανακάνω, γιατί εδώ για να το πετύχω να το βλέπετε μου είναι λίγο δύσκολο. Λοιπόν, έχω αυτά εδώ πέρα τα κομμάτια που είναι κομμένα και θέλω να τα κολλήσω χωρίς να κάνω ζάρα. Λοιπόν, πιάνω πρώτα το ακριανό αυτό εδώ, το κολλάω και μετά, αν θέλω μπορώ να κολλήσω και το άλλο, να το πάμε τη σειρά, δεν έχει σημασία. Και τώρα θα πάω να κολλήσω το δεύτερο με τέτοιο τρόπο ώστε η μία άκρη αυτή να πέφτει πάνω στο άλλο. Έτσι. Πάμε να το ξανακάνουμε. Κολλάω τη μία μεριά και από πάνω την άλλη. Δεν ξέρω αν φάνηκε καλά. Εδώ θα κάνω άλλη μια τέτοια κοψιά. Προσέχω τώρα εδώ που έχω κάνει και τη βλακεία με το σκίσιμο. Θα το κολλήσω σωστά ώστε να μην φαίνεται. Κοιτάξτε, δεν φαίνεται απολύτως τίποτα. Και εδώ πάλι που εξέχει, επειδή έχω κάνει την γωνία, έχει αποσυμφοριστεί η κατάσταση, οπότε δεν θα πάει να μου κάνει τώρα ζάρα. Έτοιμο. Και θα πάω να το βάλω και από πίσω έναν Άγιο Βασίλη, έτσι λίγο πιο ρετρό. Μόνο να δω που θα τον κολλήσω, να μην πέσει πάνω στο άλλο. Ωραία.
Εδώ τώρα πάλι βλέπω ότι όταν ξεκινάω, καταλαβαίνω με το που θα το περάσω το πινέλο μία φορά, θα καταλάβω ότι εδώ που είναι η κυρτή επιφάνεια δεν μπορώ να το στρώσω καλά. Όπου βλέπω ότι δεν θα πάει να μου στρώσει καλά, το κοπανάω ένα σκίσιμο. Κατεβάζω τη μία μεριά και από πάνω την άλλη. Εδώ βλέπω ότι θα συμβεί το ίδιο. Το βλέπετε πως δεν στρώνει από μόνο του εδώ πέρα, θα πάει να κάνει ζάρα. Άρα, κόβω, κατά προτίμηση όχι πάνω στο μοτίβι, βλέπετε που έκοψα. Δεν έκοψα το φυλαράκι μου, έκοψα ακριβώς το ενδιάμεσο. Τσακ. Και τώρα έχουμε και από πάνω και κολλάω το άλλο. Να το. Εκεί κάτι μου ξέφυγε. Έτοιμο. Ας το αφήσουμε να στεγνώσει. Τη δουλειά που έκανα εδώ με αυτό το ριζόχαρτο μπορείς να την κάνεις με ό,τι ριζόχαρτο θέλεις. Αρκεί να είναι μονόχρωμο. Αν δηλαδή έχεις ένα ριζόχαρτο που είναι αυτά μπλε, μπορείς να το κάνεις μπλε. Αν είναι σαν αυτό το πρασινοπό, θα μπορούσα να βάλω πρασινοπό. Μπορείς να το κάνεις με ό,τι χρώμα ριζόχαρτο θέλεις. Το μοτίβο πάντα θα φαίνεται από πάνω ούτως ή άλλως. Μη σε ανησυχεί αυτό. Θα το αφήσω να στεγνώσει και θα πάμε μετά να δούμε τι τσαχπινιές θα του κάνουμε. Λοιπόν, αυτό απλά θα παίξω τώρα, δεν έχω να κάνω κάτι άλλο. Αλλά μιας και το βάλαμε μπρος, κρίμα να μην το τελειώσουμε. Ας βγάλω όλη τη στρατιά να δούμε. Λοιπόν, κλασικά βάζω χιόνι, να βάλω αυτή, όχι θα βάλω το modeling. Όπου έχει χιόνι, πάω και βάζω χιόνι. Πάω και βάζω λίγη παστούλα. Λοιπόν, έβαλα λίγη πάστα έτσι στις σκεπές μου. Και θα πάω να βάλω και και επειδή Χριστούγεννα χωρίς χρυσό δεν παίζει, θα βάλουμε και λίγο χρυσό. Και επίσης πολύ ωραίο να χρησιμοποιείτε σε αυτά τα έργα είναι το modeling paste, το gel paste μάλλον. Λοιπόν, θα πάω να βάλω εδώ στη γενιάδα του Άι Βασίλη λίγο gel paste. Επίσης, ένα από τα υλικά που αγαπώ πολύ να χρησιμοποιώ για τέτοια έργα είναι αυτό εδώ, το 3D liner, το glitter όμως. Εγώ γενικά δεν είμαι καθόλου του glitter, αλλά στα χριστουγεννιάτικα τρελαίνομαι. Οπότε μπορείτε να πάτε να βάλετε και λίγο 3D liner glitter όπου να είναι, έτσι σε διάφορα σημειάκια, να του δώσει... Μπορείτε να βάλετε και στο γκί εδώ έτσι λίγο να το κάνετε πιο χαρούμενο. Και το χριστουγεννιώτικο μας το πρώτο.